Ξημερώνει 20 Ιουνίου του Σωτήριου έτους 451. Εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι από όλες τις άκρες του κόσμου έχουν μαζευτεί δίπλα στη μικρή πόλη Σαλών, στη σημερινή βορειοανατολική Γαλλία. Από τη μία πλευρά βρίσκονται οι Ρωμαίοι με τους βάρβαρους συμμάχους τους. Απέναντι στα βόρεια παρατάσσονται οι Ιούνοι, πλήθος υποτελών και συμμαχικών φυλών. Η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία θα αντιμετωπίσει το μεγαλύτερο κίνδυνο εδώ και αιώνες. Θα αντιμετωπίσει τη μάστιγα του Θεού, όπως ο ίδιος αποκαλείται, τον βασιλιά των Ούνων, τον Αττήλα. Χρόνια πριν, το 447 μετά Χριστό, ο Αττήλας μετά την καθοριστική νίκη του κατά της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας στη μάχη της Μαρκιανουπόλεως αναγκάζει τον αυτοκράτορα Θεοδόσιο τον δεύτερο σε καταβολή τεράστιων ποσών χρυσού, ώστε να μην συνεχίσει τις εισβολές. Φυσικά, ως γνωστός επιδρομέας της στέπας δεν θα κρατήσει το λόγο του, και ενώ λαμβάνει κανονικά την καταβολή, συνεχίζει τις λαιλασίες. Η αυτοκρατορία φαίνεται αδύναμη να αντιδράσει έως ότου ο Θεοδόσιος πεθαίνει. Στο θρόνο ανεβαίνει ο Μαρκιανός, ένας στρατιωτικός, και όλα αλλάζουν. Αρνείται να πληρώσει τα λίτρα, δηλώντας ότι τις διαφορές τους θα τις λύσει το σπαθί του, και όχι τα νομίσματα. Η πολιτική του κατευνασμού τελειώνει και ο Αττήλας καταλαβαίνει ότι πάπαλα οι τσάμπαμαγκές. Αφού απειλεί Ανατολή και Δύση, ζυγίζει τις επιλογές του και στρέφει το βλέμμα του στη Δυτική Αυτοκρατορία. Λίγο καιρό μετά, ζητάει για γυναίκα του την Ονόρια, που ήταν ωραίο μωρό. Η Ονόρια είναι η αδερφή του Ρωμαίου Αυτοκράτορα της Δυτικής Αυτοκρατορίας, Βαλεντινιανού του Τρίτου. Ο Αττήλας ισχυρίζεται μάλιστα ότι η Ονόρια η ίδια του είχε στείλει ένα χρυσό δακτυλίδι, το οποίο το εξέλαβε σαν πρόσκληση γάμου. Σαν πονηρός βλάχος που είναι, ζητάει και πρίκα. Τη μισή αυτοκρατορία, τη μισή δυτικιά δηλαδή. Φυσικά ο Βάλ του λέει του άπλητου: «Που πάρε ξεβράκωτε, θες και πριγκίπισσα για γυναίκα». Οπότε ως κλασικός καβαλάρης της στέπας, αφού δεν του βγαίνει ο τραμπουκισμός, η διπλωματία, μαζεύει τις αμέτρητες ορδές του και επικαλούμενος στο διεθνές δίκαιο, εισβάλλει στη Δύση, κατευθυνόμενος προς το Ρήνο. Στη Ραβένα, που έχει μεταφερθεί το παλάτι της Δυτικής Ρώμης, ο αυτοκράτορας Βαλεντινιανός και οι αυλικοί του τα κάνουν πάνω τους. Αλλά για καλή του τύχη, τη διοίκηση του στρατού έχει αναλάβει ο Φλάβιος Αέτιος, ένα άξιο παλικάρι που ακόμα και ο Αττήλας τον σεβόταν και τον φοβόταν μάλιστα, καθώς γνωριζόντουσαν από μικρή ηλικία. Ο Ρωμαίος στρατηγός θα καταφέρει να ενώσει τις διάφορες γερμανικές φυλές που είχαν εγκατασταθεί στα εδάφη της αυτοκρατορίας. Εξαιτίας του λοιπόν, οι πρώην αντίπαλοι θα παραμερίσουν τις διαφορές τους για να αποκρούσουν τη μαζική εισβολή των Ούνων. Ο Αττήλας περνάει το Ρήνο και εισβάλλει στα εδάφη της Γαλατίας, καθώς θέλει οι Φράγκοι να δεχτούν σαν βασιλιά έναν πρίγκιπα που έχει καταφύγει στην αυλή του. Μέχρι να τον κάνει βασιλιά, σκέφτεται να κατασφάξει τους συμπατριώτες του και να ισοπεδώσει το μελλοντικό του βασίλειο. Από όπου περνάς, παίρνει τον όλεθρο. Πόλεις λαιλατούνται και ισοπεδώνονται. Οι Ούνοι πολιορκούν τη Λορένη και δεν τα καταφέρουν και έτσι αποχωρούν. Οι υπερασπιστές και οι κάτοικοι της Λορένης θα είναι τόσο γκαντέμιδες που ενώ απέκρουσαν τους Ούνους θα καταρρεύσει από μόνο το ένα μέρος του τείχους και έτσι οι πολλοί μάγκες Ούνοι θα γυρίσουν πίσω και θα τους φάξουν όλους. Ο εκπολιτιστικός περίπατος των Ούνων θα συνεχιστεί μέχρι να φτάσουν στην Ορλεάνη. Την πόλη την ελέγχουν Αλανοί, με τον βασιλιά των οποίων ο Αττήλας είχε κάνει κάποιες συζητήσεις για να προσχωρήσει στη δική του μεριά. Τελικά όμως η πόλη θα αποφασίσει να αντισταθεί. Οι υπερασπιστές της πόλης θα τιμούν τα παντελόνια τους και έτσι δεν αφήνουν τους κτηνανθρώπους να μπουκάρουν. Ο Αττήλας και οι διανοούμενοι που τον ακολουθούν επιχειρούν έφοδο, αλλά βρίσκονται να μαζεύουν τα δόντια τους. Αλανοί και Φράγκοι φοηδεράτοι υπερασπιστές αντέχουν. Μετά από 3 εβδομάδες πολιορκίας και υπό άθλιες καιρικές συνθήκες, οι Ούνοι καταφέρουν να διαρρήξουν τα τείχη και αρχίζουν το πλιάτσικο. Αυτή τη στιγμή, τυχαία μάλλον, ή μπορεί και επίτηδες, σκάει μύτη ο Αέτιος με τις Ρωμαϊκές λεγιώνες και τους Βυσιγότους συμμάχους του. Οι Ρωμαίοι ξεκινούν να σφάζουν τους Ούνους εντός της πόλης. Ο Αττήλας, που δεν θέλει να εμπλακεί σε κλειστό χώρο, υποχωρεί από την Ορλεάνη και στρατοπεδεύει στην πεδιάδα των καταλανικών πεδίων, στα βόρεια. Ανήσυχος, αποφεύγει τη μάχη, καθώς θυμάται ακόμα και ότι η νίκη στο παρελθόν του με τους Ρωμαίους του επέφεραν μεγάλες απώλειες. Συμβουλευόμενος τους ιερείς του όμως, λαμβάνει ένα χρησμό ότι στην επερχόμενη μάχη θα χαθούν πολλοί Ούνοι, αλλά θα σκοτωθεί ο αντίπαλος βασιλιάς. Θεωρεί ότι ο θάνατος του Αέτιου, τον οποίο θεωρούσε και ομότιμό του, αξίζει και έτσι αποφασίζει να εμπλακεί. Για τη μάχη υπάρχουν διάφορα νούμερα που είναι διαθέσιμα. Εμείς θα παρουσιάσουμε αυτά που μας φαίνονται πιο λογικά. Οι σύγχρονοι μελετητές τείνουν να αμφισβητούν τις πρωτογενείς πηγές, σαν υπερβολικές, αλλά λαμβάνοντας υπόψη την έκταση των αυτοκρατοριών, εμάς τα νούμερα δεν μας φαίνονται παράλογα.
Ο στρατός του Αττίλα αριθμεί περίπου 300.000 άνδρες, εκ των οποίων οι 200.000 είναι δικοί του, κατά βάση Ιούνι. 60.000 Οστρογότθοι και άλλοι 40.000 από τους υπόλοιπους Γερμανούς υποτελείς με επικεφαλής τους Γέπιδες. Το μεγαλύτερο μέρος, όπως είναι λογικό, ήταν ιππικό με περίπου 200.000 υπείς. Αλλά συνήθιστα για νομαδικό κράτος παρατάσσηκε 100.000 πεζούς, κατά βάση από τους συμμάχους και υποτελείς του. Ο στρατός του Ρωμαϊκού Συνασπισμού αριθμεί περίπου 260.000. Οι 120.000 άνδρες είναι του βασιλιά των Βυσιγότων Θεοδόριχου του Πρώτου, 90.000 Ρωμαίοι και Ρεμεοκέλτες υπό τον αρχιστράτηγο του συνασπισμού Αέτιο και 50.000 Αλανοί, Φράγκοι και άλλες γερμανικές φυλές, με μια σύνθεση περί τους 150.000 υπείς και 110.000 πεζούς. Να αναφέρουμε ότι πολέμαρχοι, πρίγκιπες και βασιλιάδες από διάφορες φυλές με τους υποστηρικτές του βρισκόντουσαν και στα δύο στρατόπεδα, δημιουργώντας και ένα πολύπλοκο πολιτικο-στρατιωτικό μοσαϊκό. Ο Αττίλας παρατάσσει τις δυνάμεις του κρατώντας ο ίδιος τους φοβερούς του Ούνους στο κέντρο της διάταξης. Βασικό σκοπό έχει να διασπάσει το κέντρο των αντιπάλων του. Την αριστερή πλευρά καταλαμβάνουν οι Οστρογότθοι υπό τον βασιλιά Βαλάμυρο, ενώ δεξιά τάσσει τους μαχητικότατους Γέπιδες με τον βασιλιά Αδάριχο και τους υπόλοιπους Γερμανούς υποτελείς. Ο Αέτιος από την άλλη πλευρά επιλέγει να τοποθετήσει στα δεξιά τους Βυσιγότθους με τον βασιλιά τους Θεοδόριχο, τους Αλανούς με τον βασιλιά τους Αγκιβάνο και Φράγκους μαζί και άλλους συμμάχους στο κέντρο, καθώς θεωρούνταν πολιτικά πιο αναξιόπιστοι λόγω των παλαιότερων διαπραγματεύσεων με τον Αττίλα. Τέλος, οι Ρωμαίοι παρατάσσονται στα αριστερά, καθώς αποτελούνται κυρίως από βαρύ πεζικό ώστε να μπορούν να αποτρέψουν τυχόν υπερφαλάγγιση. Σύμφωνα με τον ιστορικό Ιορδάνη, το βράδυ πριν τη μάχη θα γίνει μια μικροσυμπλοκή μεταξύ Φράγκων και Γέπιδων, με αποτέλεσμα να σφαγιαστούν συνολικά 15.000 άνδρες και από τις δύο μεριές. Τελικά όμως θα κερδίσουν οι Φράγκοι, με αποτέλεσμα ένα boost στο ηθικό του Γερμανορωμαϊκού Συνασπισμού. Στα ανατολικά μεταξύ των δύο στρατευμάτων υπάρχει ένας υπερυψωμένος όγκος, σαν μικρός λόφος. Για όποιον γνωρίζει κάποια βασικά πράγματα από πολεμική τακτική, γίνεται αντιληπτό ότι είναι ένα μέρος που θα δώσει πλεονέκτημα σε όποιον το καταλάβει πρώτος. Ο Αέτιος και ο Αττίλας διατάζουν τους Γότθους του να καταλάβουν το ύψωμα. Ο αγώνας δρόμους ξεκινάει και οι Βυσιγότθοι από τη μία πλευρά με το βαρύ ιππικό τους και το ελαφρύ πεζικό, και από την άλλη πλευρά οι Οστρογότθοι με αντίστοιχες δυνάμεις τρέχουν για να πιάσουν και αυτοί το ύψωμα. Με αστραπιαία κίνηση, οι Βυσιγότθοι με αριθμό το γιο του Θεοδόριχου, Θορισμούντο, τον καταλαμβάνουν πρώτοι για μερικά μόλις λεπτά. Εκμεταλλευόμενοι τη θέση ισχύως, καταφέρουν να αποθήσουν τους εχθρούς μετά από μια σκληρή και πολύ νεκρή επαφή. Ο Αέτιος δίνει τη διαταγή όλοι να κρατήσουν τις θέσεις τους. Ο στρατός του έχει καταλάβει την καλύτερη θέση και έχει καλύτερη πειθαρχία, και έτσι γνωρίζει ότι οι επιθετικοί Ούνοι θα αρχίσουν σύντομα να εκνευρίζονται όσο παραμένουν αδρανείς. Ο Αττίλας έχει χάσει τον λόφο, αλλά αυτό δεν τον πτωεί. Στο κάτω-κάτω οι υποτελείς του απέτυχαν. Οι αγριότεροι πολεμιστές της Οικουμένης, οι Ούνοι, δεν έχουν δεχτεί στη μάχη ακόμη. Απέναντί του βλέπει τους Αλανούς, Φράγκους και άλλες φυλές, θεωρώντας το πιο αδύναμο τμήμα του εχθρού του, ορμάει στο κέντρο με σκοπό να το διασπάσει. Ταυτόχρονα οι Οστρογότθοι που έχουν ξεκουραστεί επιτίθενται στους Βυσιγότους του Θεοδόριχου. Οι Αλανοί που πολεμάνε με τον ίδιο τρόπο όπως οι Ούνοι, όχι μόνο δεν διασπώνται, αλλά αποδεικνύονται πολύ ηρωικοί και με τη συνδρομή των Ρωμαίων που κρατάνε τη δική τους μεριά, αντέχουν. Οι Ούνοι χάνουν το πλεονέκτημα της ευελιξίας τους, καθώς στα δεξιά οι Ρωμαίοι έστω και αργά προωθούνται, ενώ στα αριστερά οι Οστρογότθοι και οι Βυσιγότθοι δίνουν ομηρικές μάχες. Η συμπλοκή είναι ακόμα πιο αιματερή και η προφητεία επιβεβαιώνεται. Ένας βασιλιάς σκοτώνεται, και αυτός είναι ο Θεοδόρυχος. Ενήμερος για το θάνατο του πατέρα του, ο Θορισμούντος διατάζει τους υπείς του πάνω από το λόφο να επελάσουν και να χτυπήσουν στα πλευρά τους Οστρογότθους. Οργισμένοι με το θάνατο του βασιλιά τους και καθοδηγούμενοι από τον νέο τους ηγέτη, οι Βυσιγότθοι ισοπεδώνουν τους αντιπάλους τους. Ο Αέτιος, βλέποντας σωστά τι συμβαίνει, διατάζει τεταγμένη αρχή προώθηση των Ρωμαίων. Ο Αττίλας, βλέποντας ότι δεν καταφέρει να διασπάσει το κέντρο των αντιπάλων του και χωρίς περιθώριο ελιγμών, καθώς δέχεται επίθεση από τους μανιασμένους Βυσιγότους από τα αριστερά, αντιλαμβάνεται ότι διατρέχει κίνδυνο περικύκλωσης. Διατάζει υποχώρηση στο στρατόπεδό του πίσω από τις άμαξές του. Οι ρωμαϊκές δυνάμεις δεν καταδιώκουν τους Ούνους και τους αφήνουν να διαφύγουν. Ο Αέτιος, γνωρίζοντας επί χρόνια τους Ούνους και τις πολεμικές τακτικές τους, δεν θα ρηψοκινδυνεύσει κατά διέξη των ομάδων μέσα στη νύχτα. Ο Θορισμούντος, αντίθετα, καταδίωξε μέχρι τη δύση του ηλίου και κινδύνευσε να σκοτωθεί. Εκτός των καθαρά στρατιωτικών λόγων, ο Αέτιος είχε και πολιτικούς λόγους να αφήσει τους Ούνους, καθώς ανησυχεί ότι το κενό εξουσίας μετά τον αφανισμό του Αττίλα θα διαλύσει τη συμμαχία του με τους Γερμανούς, την οποία με τόσο κόπο έχτισε.
Έτσι ανανεώνει τη στήριξη της Ρώμης από τους νέους συμμάχους και μπορεί να αποδεσμευτεί ώστε να επιστρέψουν όλες τις πατρίδες τους. Η επόμενη μέρα της μάχης αποκάλυψε τεράστιες απώλειες και για τις δύο πλευρές. Οι Ρωμαίοι και οι σύμμαχοί τους έχουν απώλειες 80.000 ανδρών, 45.000 Βυσιγότθοι, 25.000 Αλανοί και 10.000 Ρωμαίοι κοίτονται νεκροί στο πεδίο της μάχης. Για τον Αττίλα και τους συμμάχους του οι απώλειες είναι μεγαλύτερες, 115.000 νεκροί, εκ των οποίων 60.000 είναι Ούνοι, 40.000 Οστρογότθοι και 15.000 από τους υπόλοιπους. Η μάχη στα καταβλανικά πεδία, αν και δεν ανέτρεψε αποφασιστικά τους συσχετισμούς δυνάμεων άμεσα, θα έχει καθοριστικό ρόλο για την ανθρωπότητα. Σταματώντας τους Ούνους στην καρδιά της Ευρώπης, οι ενωμένες δυνάμεις των Ρωμαίων και Γερμανών θα δώσουν παράταση ζωής στη Δυτική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία και στην επιρροή του ελληνορωμαϊκού πολιτισμού στους Γερμανούς εισβολείς που εγκαθίστανται στα εδάφη της Αυτοκρατορίας. Ταυτόχρονα, εξασθενώντας τη δύναμη του Αττίλα, το Ανατολικό κράτος θα βρει τη δύναμη να ανασυνταχθεί και να επιζήσει για μία ακόμα χιλιετία. Όταν το δυτικό τμήμα θα καταρρεύσει, μετά από μόλις μερικά χρόνια, τα νέα βαρβαρικά βασίλεια που θα σχηματιστούν θα διατηρήσουν στοιχεία του ρωμαϊκού πολιτισμού και με τον χρόνο θα αναπτύξουν αξιόλογους πολιτισμούς. Οι κάτοικοι τους δεν θα μετατραπούν σε νομάδες και θα συνεχίσουν να αποκρούν τις ορδές από την Ασία για 1000 χρόνια. Το πνεύμα της Ρώμης θα επιζήσει. Ο ανθρώπινος πολιτισμός θα αντέξει ενάντια στη στέπα. Η κραυγή της νεογέννητης Ευρώπης πρωτοακούστηκε στα καταβλανικά πεδία. Αν σας άρεσε το σημερινό επεισόδιο, πατήστε like, πατήστε και το ρημάδι το καμπανάκι για να μην χάνετε ούτε ένα νέο επεισόδιο. Βρείτε μας στα social media όπως το Facebook και το Instagram με τα link να είναι κάτω στην περιγραφή και αν θέλετε να στηρίξετε ενεργά την προσπάθειά μας μπορείτε να μας κάνετε κάποια δωρεά στο PayPal ή να μας ακολουθήσετε στο Patreon. Έως την επόμενη φορά, να είστε καλά.